Οι ανεμβολίαστοι ή όσοι εμβολιάστηκαν αρκετούς μήνες νωρίτερα σε συνδυασμό με ενδεχόμενα υποκείμενα νοσήματα είναι στην πλειοψηφία τους ηλικιωμένοι ασθενείς που συχνά χάνουν τη μάχη στις κλινικές COVID ή στις εντατικές των νοσοκομείων. Σήμερα εξάλλου είναι μια από τις χειρότερες αλλά όχι και ασυνήθιστες ημέρες της πανδημίας για την Κρήτη, που μέσα σε ένα 24ωρο μετρά 6 συνολικά νεκρούς ηλικιωμένους από επιπλοκές του κορονοϊού. Δύο από τα θύματα του, 81 και 89 ετών αντίστοιχα, έσβησαν στο Παγνί, ενώ μία 83χρονη κατέληξε στο Βενιζέλιο, ένα 95χρονο στα Χανιά, μία 88χρονη στον Άγιο Νικόλαο και ένα 72χρονο στην Ιερά Πέτρα. Οι πιο ηλικιωμένοι, για τους οποίους έχει περάσει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα τον εμβολιασμό, είναι πιο ευάλωτοι τώρα και οι νοσηλίες που έχουμε είναι τέτοιες. Γι' αυτό και έχουμε και αρκετούς θανάτους που είναι αυτού του τύπου. Έχουμε ηλικιωμένους δηλαδή ασθενείς. Το βλέπουμε και στην νοσηλεία στην COVID κλινική. Έχουμε φυσικά και τους νέους και τις αναπνευστικές ανεπάρκειες τους ανεμβολίες τους, αλλά το προφίλ των αρρώστων είναι κυρίως αυτό. Και ενώ οι σκληροί δείχτες της πανδημίας δείχνουν να επιμένουν στο νησί, στο μέτωπο των νοσηλιών η κατάσταση στα κριτικά νοσοκομεία παρουσιάζει συνεχείς μικρές αυξομοιώσεις. Μέχρι και το μεσημέρι 175 ήταν οι ασθενείς COVID στα νοσοκομεία του νησιού, εκ των οποίων οι 152 νοσηλεύονται σε κλινικές COVID και 23 σε μονάδες εντατικής θεραπείας, από τους οποίους 16 είναι διασωληνωμένοι. Εμείς δεν έχουμε δει ουσιαστικά μεγάλη μείωση στην νοσηρότητα. Σίγουρα έχουμε λιγότερες από ό,τι φαίνεται στατιστικά εισαγωγές στη ΜΕΘ. Έχουμε λιγότερους, μάλλον στα ίδια επίπεδα περίπου, των θάνατοι κλπ. Αλλά εικάζουμε ότι με αυτή την έξαρση που υπάρχει, κάποια στιγμή αυτό θα σταματήσει. Στο μεταξύ, μετά από 2 χρόνια απουσίας λόγω αυστηρών περιοριστικών μέτρων, την εμφάνισή της κάνει και φέτος η γρήπη, η οποία με τη χαλάρωση των μέτρων αυτόματα παρουσιάζει έξαρση συνυπάρχοντας ταυτόχρονα με τον κορονοϊό. Ενδεικτικά στο νοσοκομείο Ρεθύμνου οι νοσηλίες ασθενών με κορονοϊό και γρήπη κυμαίνονται σε ποσοστά 70% και 30% αντίστοιχα. Έχουμε πολλά περιστατικά γρήπης και νοσηλευόμενα και νοσηρόδες και μάλιστα πολλές φορές. Είναι δύσκολο να διαχωρίσει τα συμπτώματα. Δεν είναι εύκολο να διαχωρίσει τα συμπτώματα κάποιος και πρέπει να αποκλείσει ότι έχει κορονοϊό. Εμείς κάνουμε τα τεστ και για τα δύο νοσήματα, γιατί και η γρήπη είναι ένα νόσημα το οποίο το έχουμε ξεχάσει, αλλά προκαλεί και νοσηρότητα και σοβαρή και νοσηλεία μπορεί να προκαλέσει και το θάνατο σαφώς. Οι επιστήμονες, κρούοντας καμπανάκι, καλούν τους πολίτες να τηρούν τα μέτρα υγιεινής και αυτοπροστασίας, τα οποία συνδυαστικά με τα αντίστοιχα εμβόλια θα τους γλιτώσουν από τον κορονοϊό και τη γρήπη και κατ' επέκταση από πολυήμερες νοσηλίες ή και θάνατο.